Ενώ συμφωνήσαμε και καταλήξαμε σε διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία που έχει συγκεκριμένο περιεχόμενο, συνέχισαν οι ηγεσίες να επιτρέπουν, να αφήνουν τον κόσμο να λέει ότι τα σύνορα μας είναι στην Κερίνη, ότι πρέπει να επιστρέψουν όλοι οι πρόσφυγες στα σπίτια τους. Αν κάποιοι θεωρούν ότι πρέπει να ξεχάσουμε την Κερίνια και οι πρόσφυγες να μην επιστρέψουν στα σπίτια τους, εγώ το σπίτι της μητέρας μου και του πατέρα μου δεν το διαπραγματεύομαι. 52 χρόνια μετά έχουμε βιώσει μια τραγωδία. Πόσα άλλα χρόνια θα χρειαστούμε για να οδηγηθούμε σε λύση και να πούμε κάποια πράγματα με το όνομα τους? Κύριε Κωνσταντίνο, ενώ συμφωνήσαμε και καταλήξαμε σε διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία που έχει συγκεκριμένο περιεχόμενο, συνέχισαν οι ηγεσίες να επιτρέπουν, να αφήνουν τον κόσμο να λέει ότι τα σύνορα μας είναι στην Κερίνη, ότι πρέπει να επιστρέψουν όλοι οι πρόσφυγες στα σπίτια τους. Αυτά είναι πάρα πολύ επιθυμητά. Υπό τις περιστάσεις και με βάση των οδυνηρών συμβιβασμών της ΔΕΛΤΑ όμικρο μπορούσαν ή μπορούν να γίνουν σήμερα. Να θυμίσω ότι η τουρκική εισβολή έχει δημιουργήσει παρανομίες. Η τουρκική εισβολή έχει δημιουργήσει εγκλήματα πολέμου. Ως εκ τούτου δεν μπορούμε να νομιμοποιήσουμε τις παρανομίες και να αποδεχτούμε τα εγκλήματα πολέμου. Αν κάποιοι θεωρούν ότι πρέπει να ξεχάσουμε την Κερίνια και οι πρόσφυγες να μην επιστρέψουν στα σπίτια τους, εγώ το σπίτι της μητέρας μου και του πατέρα μου δεν το διαπραγματεύομαι. Και το σπίτι του κάθε πρόσφυγα. Η παρανομία πρέπει να τερματιστεί αν θέλουν να μιλούμε για λύση. Αλλιώς είναι συνένεση στις παρανομίες της κατοχής και αυτό είναι μη αποδεκτό.